tips για εσάς που θέλετε να κάνετε πιστοποίηση στο breathwork. Ελέγξτε το φορέα. Ποιος είναι. Κάντε interview στους δασκάλους και τους καθηγητές σας. Πόσα χρόνια εμπειρίας έχουν. Τι πιστοποιητικά πληρούν. Ποιος φορέας πιστοποιεί την εκπαίδευσή τους, ώστε και εσείς να εκπαιδευτείτε μέσα από αυτή. Προσέξτε τι είναι AI και δεν είναι αληθινό, ειδικά αυτά που είναι online. Πόσο καιρό σας διαθέτουν εκπαίδευση, η πιστοποιημένη εκπαίδευση Breathwork θέλει 400 συν ώρες από την Global Professional Breathwork Alliance. Χρειάζεται συγκεκριμένα μέτρα και σταθμά, ηθική και δεοντολογία και πολλά κομμάτια τα οποία τα περισσότερα online τα γράφουν, αλλά προσοχή, γιατί με την AI παρουσιάζονται πάρα πολύ έγκυρα, όμως λείπουν πάρα πολλά σημαντικά σημεία, όπως αυτά που προανέφερα. Προσέξτε λοιπόν πού πάτε για πιστοποίηση.